Το μεζεδοπωλείο Εβίλιον, σε ένα πολύ ζεστό και ευχάριστο περιβάλλον, με ζωντανή μουσική, άφθονη ρακή, ιδιαίτερους και γευστικούς μεζέδες, είναι το στέκι που εσείς, η οικογένεια και η παρέα σας θέλετε σίγουρα να επισκεφτείτε. Επισκεφτείτε μας λοιπόν και δοκιμάστε τις εξαιρετικές ποικιλίες κρεάτων που έχουμε, αλλά και το λουκάνικο με κατοίκιδο μοκού. Μεζεδοπωλείο Εβίλιον. Εδώ η γεύση του ονείρου γίνεται πραγματικότητα. Καθημερινά από τις 5 το απόγευμα έως τη 1 το βράδυ και τα Σαββατοκύριακα από τη 1 το μεσημέρι μέχρι τις 3 το πρωί. Θα μας βρείτε Κάλκου 35 στο Ήλιον. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 26 998.